Νικολάη, πού είσαι? Αν θες δώσ' το γήπεδο. Ήρθαν και ο Αλέβο. Ναι, ήρθε με τον Γιώργο. Τατάμι 2, εξάρχη Φωτεινή άσπρη γωνία, Κωστοπούλου Σταυρούλα κόκκινη γωνία. Έλα, πες, το απόγευμα τι ώρα? Θα φύγω 3-4. Να ετοιμάζονται οι αθλητές στο ring. Τζόνι Ρεσούλη, Μαργαρώνη Ζώης. Κατηγορία αντρών, μείον 75 κιλά. Εδώ παίζεις, αλλά 7 η ώρα άμα είναι πάνω από τη δουλειά. Σκέψτε τώρα ειλικρινά. Μπαρούλα. Τατάμι 2 να ετοιμάζονται. Ζούρκου Νεφέλη, άσπρη γωνία, Ασβεστοπούλου Σοβιαδέλη, κόκκινη γωνία. Μπαρούλα. Να περάσει μια απονομή στο τατάμι 2. Πρώτη θέση Κώτης Δημήτριος. Δεύτερη θέση Παπαβασιλείου Ιωάννης. Τρίτη θέση Λαγόπουλος Ιωάννης. Και τρίτη θέση Γκούβας Παναγιώτης. Να περάσει μια απονομή στο τατάμι 2.